Γεια σας gamers, Kevin εδώ και ναι. Καλώς ήρθατε στο πρώτο μου βίντεο Minecraft. Ναι, επίσης αυτό που δεν είπα στο προηγούμενο επεισόδιο. Έχω ακουστικά με μικρόφωνο. Δεν είναι με μικρόφωνο. Είναι ενσωματωμένο μέσα στα ακουστικά. Δεν ξέρω αν καταλάβατε τι εννοώ. Ό,τι να είναι. Καταλάβατε, ελπίζω. My world. Adventure time by me by no, that's Captain A. Done. Survival Advanced Invalid Seed A. Done. Ναι, Create. Και ναι, θα είναι μια σειρά που θα προσπαθούμε να επιβιώσουμε. Ωραία, βγήκαμε σε ωραίο σημείο με δέντρο. Δέντρο. Είμαι λίγο μπουκωμένος, γι' αυτό μπορεί να ακούγομαι κάπως. Και να κάνω αυτούς τους θορύβους. Ναι, τι ωραία. Ναι, επίσης. Πώς. Να γίνουμε οικολόγοι λίγο. Ας το φυτέψουμε ξανά. Πάμε να σπάσουμε αυτούς τους δύο κορμούς. Έλα, σπάσε. Ωραία. Ναι. Και ακουστικά μην φανταστείτε ότι είναι, δηλαδή, όχι ότι είναι καλά, είναι πολύ καλά τα ακουστικά. Έχουν καλή ποιότητα ήχου και καλό μικρόφωνο, από ό,τι ακούσατε από το προηγούμενο βίντεο, γιατί η φωνή μου είναι κανονική. Δεν είναι αυτή που ακουγόταν πριν. Η προηγούμενη φωνή με εκνεύρισε, γιατί ήξερα ότι δεν είναι δικιά μου φωνή, αλλά έτσι μιλούσα. Είναι περίεργο αυτό. Είναι. Κατά κάποιο τρόπο είναι περίεργο. Είναι πολύ περίεργο. Φτάστο. Έχω έτσι σκεφτεί λίγο στο Minecraft περισσότερο και ξέρω πολλά πράγματα. Λοιπόν, επειδή είμαι οικολόγος. Ναι. Ας πάμε να φτιάξουμε μερικά τέτοια. Ναι. Πάμε για crafting table, πάμε για ένα τέτοιο. Είμαστε μια χαρά, φτιάχνουμε το crafting table. Κάνω ένα pickaxe και αντίο σας. Έφυγα για mine. Και σου εγώ πέφτει στη σπηλιά τώρα. Έλα ρε φίλε, γιατί διορρίτης. Γαμώ την τύχη μου. Τάκα. Να σε πάρουμε τώρα. Όχι ρε φίλε. Λοιπόν, εγώ θέλω πέτρα, φίλε μου. Δεν θέλω διουρήτη. Για the city. Ή όπως λέγεσαι. Θεέ μου, κοίτα πως είναι το Pikachu. Γαμάει. Λοιπόν, ναι. Τα νέα σας. Τι κάνετε? Τάκα. Πω φίλε, πόσο κολλάει. Έλα. Εσύ με cobblestone το pickaxe μου να σπάσει την πέτρα. Ναι, τι λέτε, δεν ακούγεται πιο καθαρά η φωνή μου? Δηλαδή από την προηγούμενη φωνή ακούγεται πολύ καλύτερα. Πιστεύω 20. Ας πάμε 30. $32, γιατί όχι.
Λοιπόν, θα φτιάξουμε sword. Ας φτιάξουμε μερικά sticks. Ένα τέτοιο. Όχι, όχι, ένα τέτοιο. Και ναι, τώρα δεν θα έχω πρόβλημα στο να μην ακούγεται τη φωνή μου, γιατί θα ακούγεται τη φωνή μου. Και θα είναι πολύ ωραίο αυτό. Ω ναι, η φωνή μου ακούγεται καλά. Ναι, εννοώ πατάτες. Τι, πατάτες. Ούτε λίγο δυνατό το Minecraft. Και δεν είναι καθόλου δυνατό το Minecraft, ξέρω εγώ, αλλά ακούγεται. Πάμε να σκοτώσουμε μερικές σκότες για να πάρουμε τροφή και πρόβατα. Ωραία, έχει 3 πρόβατα. Εδώ πέρα. Έλα. Τι, πού ξεφύτρωσε αυτό. Λοιπόν, ένα γουλ. Έλα εδώ, έλα, βάρα το. Έλα εδώ. 2. Ω Θεέ μου. Είναι πολύ πιο δύσκολο στο να το χειρίζεσαι από ότι το χειρίζεσαι στον υπολογιστή. Ωραία, τέλος. Έχουμε lag. Είχαμε ένα μικρό λαγκάκι. Ας κάνουμε ένα κρεβάτι. Ας κάνουμε 2 φούρνους. Και μας τελειώνει το cobblestone. Τι ωραία, τι καλά. Λέω να κόψω λίγο ακόμα ξύλο για να πάρουμε μήλα. Αλλά θα ήταν καλύτερο στο να ασχοληθώ στο να σκοτώσω μερικά ζώα για να πάρω τροφή. Επίσης να ψάξω για να σπάσω seeds. Βρήκα ένα από τα χειρότερα δέντρα που θα μπορούσα να βρω στο Minecraft. Ένα giant oak wood. Μπράβο μου. Εντάξει, ναι, μην γίνουμε και οικολόγος. Και δεν φτάνει και οπότε σπάσας. Οκ, ναι. Αντίο. Να. Και επειδή είναι καλύτερο στο... Νομίζω ότι χρειάζεσαι. And the cities. Τελικά ήτανε. Λοιπόν, εδώ πέρα μπορεί να χρησιμοποιήσει ένα fuel. Αυτό εδώ πέρα μπορούμε να βάλουμε, ναι, θα βάλω 10 για να μπουκάρετε όλα. Θα βάλω και το κρεβάτι μου εδώ πέρα. Τι έβαλα, cobblestone. Κόλλησε το Minecraft. Πες. Μαγείρεψε με το κοτόπουλο. Και ναι. Θέλουμε seeds. Πώς σπώναρε τα ζόμπι από τώρα, γαμώτο. Ναι, ας κοιμηθούμε. Θέλω μερικά seeds. Ωραία, φτιάξαμε μερικά seeds. Έχουμε μερικά seeds. Βρήκα εγώ τον diamond, ωραία. Ας δημιουργήσουμε λίγα sticks.
Δεν έχω πέτρα. Στικ ξανά. Θα πάω καρστί. Ωραία, έχουμε στικ. Τι! Δεν κατάλαβα. Λοιπόν, αφού εδώ πέρα κοντά έχουμε νερό, λέω να το εκμεταλλευτούμε. Ναι, να το εκμεταλλευτούμε, λέω. Ώστε να κάνουμε τις φάρμες μας εδώ για να έχουμε τροφή. Sorry. Πάμε πάνω. Λέω να φτιάξουμε τα πάντα σε ξύλο τώρα και να φτιάξω ένα μικρό σπιτάκι. Και όταν λέω μικρό εννοώ πολύ μικρό. Και πιθανόν εδώ πέρα θα τελειώσει το επεισόδιο. Γαμώτο. Γιατί Minecraft, όρη του Minecraft, τι να κάνουμε. Πλάκα κάνεις, έλα τώρα. Τι ωραίο. Δεν έχω μπαταρία. Λοιπόν, άμα είναι 2 blocks. Νομίζω ότι τα mobs δεν μπορούν να μπουν. Οπότε ούτε για ένα μικρό σπίτι δεν είμαι ικανός να χτίσω. Όχι, βασικά μια χαρά θα είμαστε. Θα φτιάξουμε και μια πορτούλα. Και ναι. Δεν πιστεύω ότι έφτιαξα την πόρτα λάθος. Έβαλα την πόρτα λάθος. Γαμώτο. Πού πήγε η πόρτα? Τι! Έχουμε ένα σπίτι χωρίς πόρτα. Οκ. Ναι, αυτό ήταν το επεισόδιο. Ελπίζω να σας άρεσε. Καλά, δεν κάναμε και κάτι το συναρπαστικό, αλλά γεια σας.